Μια πολύ σημαντική εκδήλωση πραγματοποιήθηκε το πρωί της Τριτής στο δεύτερο πρότυπο γυμνάσιο Βόλου στην περιοχή του Ανάβρου. Πιο ειδικά, μαθητές και εκπαιδευτικοί τίμησαν τη συμπλήρωση των 70 ετών της ΕΟΚΑ. Ήταν 1η Απριλίου 1955 για την ιστορία, όπου οι Ελληνοκύπροι ξεσηκώθηκαν για να αποτινάξουν το ζυγό της Βρετανίας και με απότερο στόχο και σκοπό την ένωση με την Ελλάδα. Ο μεγάλος αγώνας τους ολοκληρώθηκε με τις συμφωνίες Λονδίνου-Ζηρίχης, με τις οποίες η Κύπρος ανακηρύχθηκε ανεξάρτητο κράτος. Στο πλαίσιο της εκδήλωσης υπήρξε κοινός εορτασμός των μαθητών από το Βόλο με μαθητές του Γυμνασίου Σολέας από την Κύπρο που έφτασαν στην περιοχή της Μαγνησίας. Είναι μια ιδιαίτερη μέρα σήμερα για το σχολείο, η μέρα μνήμης και τιμής των ηρώων, των Κυπρίων αγωνιστών ηρώων της ΕΟΚΑ, του αγώνα που ξεκίνησε με μοναδικό σκοπό την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα. Σήμερα έχουμε μια εκδήλωση στο πρότυπο σχολείο Γυμνάσιο του Βόλου. Μια προγραμματισμένη εκδήλωση από νωρίτερα λόγω αδελφοποίησης του προτύπου γυμνασίου με το Γυμνάσιο Σολέας της Κύπρου, αλλά συμπίπτει με την απόφαση της Υπουργού Παιδείας από σήμερα να γιορτάζεται και κάθε χρόνο η 1η Απριλίου, σε όλα τα σχολεία της Ελλάδας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Για μας είναι η κορυφαία στιγμή του ελληνισμού της Κύπρου, η 1η Απριλίου 1955. Είναι το έπος που οδήγησε στην ανεξαρτησία μετά από 800 χρόνια. Αλλά δυστυχώς διανύσαμε 14 χρόνια ελευθερίας και μετά ήρθε η τουρκική εισβολή 1974. Να γιορτάσουμε τη συνέχεια της αδελφοποίησης με το Γυμνάσιο Σολέας της Κύπρου, η οποία έλαβε χώρα στις 13 Μαρτίου στην Κύπρο, όπου η αντιπροσωπεία του σχολείου παρουσιάστηκε και έγιναν οι αντίστοιχες εκδηλώσεις. Ανταποκριθεί στο αίτημα του σχολείου. Μεταξύ 20 σχολείων, δεν ξέρω γιατί, μας επέλεξε το αδερφό σχολείο του Βόλου. Προετοιμάσαμε την επίσκεψη μιας 35 μελούς ομάδας μαθητών με διευθύντρια και τους συναδέλφους. Τους δεχτήκαμε στην Κύπρο, τους υποδεχτήκαμε. Γνώρισαν τα παιδιά την Κύπρο από κοντά, γνώρισαν ιστορικά μέρη. Στην εκδήλωση τιμήθηκε και η Περιφερειακή Διευθύντρια Εκπαίδευσης Θεσσαλίας κυρία Γιάκα, καθώς και ο κύριος Κωνσταντίνου, διευθυντής του Γυμνασίου από την Κύπρο.